Κύριε οδηγέ, να ρίξω ένα νιαούρισμα που είμαστε μόνοι μας. Είναι εκτόνωση για μένα. Να ρίξω ό,τι γουστάρω. Έκανα βλακεία. Εσύ τώρα που μόνοι και δεν μιλάει. Δεν παραφέρει. Τώρα το λεγάπουμε για εκεί. Δηλαδή εκείνη δεν την κλείσω. Και γιατί δεν μου έφυγε μια φωτογραφία στο δωματιό του. Αν όποιος ήταν σπίτι, τι θα την πήρα να με ρεμίσει και εμένα λίγο. Δεν είναι το λέω, είναι άλλη σλένια δίπλα της. Είναι τα πάντα για μένα. Ο Θανάσης δεν ξυπνά ούτε πρόκειται να ξυπνήσει. Οι Έλληνες κοιμούνται με τα παπούσια. Ο Θανάσης δεν ξυπνά ούτε πρόκειται να ξυπνήσει. Οι Έλληνες κοιμούνται με τα παπούσια στο κρεβάτι. Ο Θανάσης δεν ξυπνά ούτε πρόκειται να ξυπνήσει. Οι Έλληνες κοιμούνται με τα παπούσια. Ο Θανάσης δεν ξυπνά ούτε πρόκειται να ξυπνήσει. Οι Έλληνες κοιμούνται με τα παπούσια στο κρεβάτι. Έκανα βλακεία.